Η ιστορία δημιουργείται εκεί που ο άνθρωπος αφήνει τα σημάδια της παρουσίας του. Υπάρχουν μέρη και τοποθεσίες που κρύβουν τις δικές τους ανθρώπινες ιστορίες, ψάχνοντας το βάθος της πορείας του χρόνου. Ιστορίες που αφορούν καθημερινούς ανθρώπους και άλλοτε ιστορίες που αφορούν μεγάλα γεγονότα που επηρέασαν την πορεία της ζωής πολλών ανθρώπων, θετικά ή αρνητικά. Βρισκόμαστε στην υψηλότερη λοφοσυρά του λεκανοπεδίου της Αττικής, όπως σήμερα ονομάζεται Τουρκοβούνια ή Λυκοβούνια. Γύρω από τη λοφοσυρά βρίσκονται οι αστικές περιοχές του Γαλατσίου, της Φιλοθέης και του Ψυχικού. Η ονομασία Τουρκοβούνια οφείλεται μάλλον στη μακρόχρονη παραμονή στην περιοχή της τουρκικής στρατιάς του Ομάρ του Ραχάν, που κατέλαβε την Αθήνα το 1456. Για την ονομασία Λυκοβούνια υπάρχουν διάφορες εκδοχές. Μία από αυτές λέει ότι ονομάστηκε λόγω των λύκων που ζούσαν στο δάσος της λοφοσυράς. Άλλη βασίζεται ότι πάρθηκε ονομασία από τον έναν από τους 3 γιους που είχε ο Ερυχθέας, τον Λύκο, και η τελευταία εκδοχή αναφέρει ότι η ονομασία Λυκοβούνια προήλθε από το φως που έλουζε τους λόφους κατά τη δύση του ηλίου. Στη συγκεκριμένη λοφοσυρά γίνονται αναφορές ακόμα και από την αρχαιότητα, με την πιο σημαντική αυτή του Παυσανία, στα Αττικά. Ο Παυσανίας αναφέρει ότι στην κορυφή της λοφοσυράς βρίσκεται ξώανο του θεού Δία, διός άγαλμα Χεσμίου, καιρικού θεού, δηλαδή του θεού που ρύθμιζε τις καιρικές συνθήκες. Σύμφωνα με το μύθο, από εκεί ο πατέρας των θεών έριχνε τις αστραπές και τις βροντές. Το όνομα Αγχεσμός πιθανότατα προέρχεται από τη λέξη άγχη, που θα πει πλησίον, και εσμός, που σημαίνει αυτός που εξορμά δυνατά. Το όνομα Αγχεσμός διατηρήθηκε μέχρι τον 3ο με 5ο αιώνα μετά Χριστόν. Από εκεί και πέρα μετονομάζεται σε Λυκοβούνια. Τα Λυκοβούνια σήμερα φαίνονται σαν ένα νησί μέσα στη θάλασσα του αστικού περιβάλλοντος. Το αρχαίο αττικό τοπίο έχει αλλάξει από την ανθρώπινη παρέμβαση. Η λοφοσυρά πλέον χωρίζεται σε 3 λόφους, όπου διακόπτεται η συνέχεια τους από το αστικό περιβάλλον, όπου η εξάπλωσή του μαζί με τη δραστηριότητα των λατομείων στο κεντρικό κομμάτι των λόφων άλλαξε το τοπίο. Οι περιοχές γύρω από τη λοφοσυρά κατοικούνταν από τα προϊστορικά χρόνια. Τα Λυκοβούνια υπάγονταν στον αρχαίο δήμο Βατή, όπου κατοικούσε Αιγίδα Φιλή και είχε προστάτη τον Ηρακλή. Κατά τα ρωμαϊκά χρόνια, στην περιοχή των Λυκοβουνίων χτίζουν τις οικίες τους Ρωμαίοι αξιωματικοί και αξιωματούχοι, αλλά δεν υπάρχουν οργανωμένα χωριά στην περιοχή. Κατά τα βυζαντινά χρόνια, η γη συγκεντρώνεται στους λίγους. Εκείνη την εποχή ο Αλέξιος ο Κομνηνός στέλνει 12 αρχοντικές οικογένειες στην Αττική. Μία από αυτές τις οικογένειες ήταν και οι Μπενιζέλοι, στους οποίους περιήλθε η ιδιοκτησία της περιοχής των Λυκοβουνίων και της Ομορφοκλησιάς. Η περιοχή της Ομορφοκλησιάς, ή αλλιώς της Έμορφης Εκκλησίας, έχει την ονομασία της από τη Βυζαντινή Εκκλησία του Αγίου Γεωργίου, όπου βρίσκεται σήμερα από την πλευρά του Γαλατσίου, απέναντι από την είσοδο του πάρκου Βέικου. Επειδή η περιοχή γύρω από τα Λυκοβούνια ήταν πολύ έφορη με άφθονα νερά, τόσο οι αρχαίοι Αθηναίοι όσο και οι μεταγενέστεροι κάτοικοι είχαν εκεί τα κτήματά τους και τα κοπάδια τους.
Κατά την περίοδο της τουρκοκρατίας, στην περιοχή της ομορφοκλησιάς και του αγχαισμού μένουν μόνο βοσκοί και κατά τη διάρκεια της Επανάστασης τα λικοβούνια γίνονται λιμέρια αρματολών και κλεφτών. Στα μετέπειτα χρόνια, τα λικοβούνια γίνονται άνδρο του λίσταρχου Κακαράπη ή Καραράπη ή Καρά, όπου έδρασε στα χρόνια που δρούσε και ο λίσταρχος Χρήστος Νάτσος, γνωστός ως Νταβέλης. Το πραγματικό όνομα του λίσταρχου Κακαράπη ήταν Λουκάς Μπελούλιας και καταγόταν από το Κυριάκη Βιωτίας. Ιστορικά ο Κακαράπης έμεινε ως ο αποτρόπαιος ληστής και δεν συλλήφθηκε ποτέ. Η δράση του Κακαράπη, χρησιμοποιώντας ως λιμέρι του τα λικοβούνια, δημιούργησε αρκετούς μύθους που αφορούσαν για κρυμμένα λάφυρα και θησαυρούς που είχε αποκτήσει από τις απαγωγές που είχε διαπράξει. Τα πεύκα των Λικοβουνίων διατηρούν μέχρι το 1941 την πυκνή τους βλάστηση. Όμως μεγάλο μέρος του δάσους γίνεται καυσόξυλα για να ζεσταθούν όχι μόνο οι καλατσιώτες, αλλά και πολλοί Αθηναίοι κατά τη διάρκεια της κατοχής. Τα Λικοβούνια φιλοξενούν μέλη αντιστασιακών οργανώσεων στον αγώνα κατά των Γερμανών Ναζί. Οι κατοχικές δυνάμεις επιτάσσουν τα αλατομεία και τα ασβεστοκάμινα που βρισκόντουσαν στο κεντρικό κομμάτι της λοφοσυράς των Λικοβουνίων, εξαναγκάζοντας Έλληνες σε καταναγκαστική εργασία. Στις περιοχές γύρω από τα Λικοβούνια, κατά την κατοχή και ακριβώς μετά την αποχώρηση των κατοχικών δυνάμεων από την Αθήνα, θα λάβουν μέρος πολλά αποτρόπαια γεγονότα. Το πρώτο σκέλος της ημερήσιας περιήγησής μας αφορά το κομμάτι της λοφοσυράς, όπου βρίσκεται μεταξύ του Γαλατσίου και της Φιλοθέης. Η περιήγησή μας θα ξεκινήσει μέσα από το πάρκο Βεϊκού, καταλήγοντας στην παλιά Δεξαμενή, και από εκεί θα οδηγηθούμε μέσω μονοπατιού στην κορυφή του λόφου, όπου βρίσκονται τα απομεινάρια του αρχαίου ιερού. Κατά όλη τη διάρκεια της διαδρομής συναντούσαμε σημεία όπου σταματούσαμε για λίγα λεπτά αγναντεύοντας την θέα και αυτόματα κατανοούσαμε την αξία του μέρους για τους ανθρώπους που πάτησαν αυτούς τους λόφους. Το τοπίο από τη λοφοσυρά, ακόμα και με την ανθρώπινη παρέμβαση που έχει αλλάξει αισθητικά τη μορφή της, έχει ακόμα εκείνη την ενέργεια που ο αρχαίος άνθρωπος θα την θεωρούσε ιερή. Στο χώρο της παλιάς Δεξαμενής μας περίμενε κάτι πρωτότυπο. Η παλιά Δεξαμενή στην οροφή της φέρει ένα σχηματισμό από λίθους, όπου σχηματίζεται μία σπήρα. Ο συγκεκριμένος σχηματισμός αποτελεί καλλιτεχνικό έργο, όπως ήταν η περιγραφή του στην πινακίδα που υπήρχε πλησίον του χώρου. Αυτό που μας δημιούργησε την περιέργεια είναι ότι σε παλαιότερες φωτογραφίες όπου βρήκαμε στο διαδίκτυο, στο κέντρο της σπήρας υπήρχε ένας σταυρός, όπου πλέον δεν υπάρχει.
Κάνοντας μια περαιτέρω αναζήτηση σε καλλιτεχνικό λεύκομα που παρουσιάζεται το συγκεκριμένο land art, δείχνει πως στην πρωτότυπη εκδοχή του ο σταυρός δεν υπήρχε. Αφήνουμε την παλιά δεξαμενή πίσω μας και συνεχίζουμε την πορεία μας ανεβαίνοντας στο μονοπάτι που οδηγεί στην κορυφή του βόρειου τμήματος της Λοφοσυράς, όπου υπάρχουν τα απομεινάρια του αρχαίου ιερού, εκεί που κάποτε υπήρχε το ξύλινο άγαλμα του Διός και κοιτούσε την Ανατολή. Μετά από ανασκαφές που διενεργήθηκαν το 1976 από τον αρχαιολόγο Hans Latter του Γερμανικού Αρχαιολογικού Ινστιτούτου Αθηνών, ήρθαν στο φως κατάλοιπα κτηρίων που σχετίζονται με την κλασική λατρεία του Διός και με προγενέστερη περίοδο. Η ανασκαφή αποκάλυψε τα θεμέλια λίθινου βωμού, τον οποίο περιέβαλε κυρτό τείχος. Τα ερείπια που χρονολογούνται στο 3ο-4ο του 4ου αιώνα π.Χ. σχετίζονται προφανώς με τη λατρεία του Ομβρίου Διός. Εικάζεται ότι η λατρεία του ανάγεται στον 5ο αιώνα π.Χ., ενώ αυτή συνεχίστηκε μέχρι τον 3ο αιώνα μετά Χριστόν. Η παλαιότερη ιστορία του χώρου δεν είναι απολύτως σαφής. Υπάρχουν ενδείξεις χρήσης της κορυφής του λόφου από την προχωρημένη γεωμετρική περίοδο, στα τέλη του 8ου αιώνα π.Χ., με βάση κεραμικά αναθήματα και ένα ελλειψοειδές κτίριο που ανεγέρθηκε γύρω στο 700 π.Χ. Οι διαστάσεις του είναι μήκος 11,5 μέτρα και πλάτος 7,5 μέτρα. Σώζεται ο περιμετρικός τοίχος, χτισμένος με αδρά πελεκυμένους ογκολίθους, κατά το πολυγωνικό σύστημα. Σε μικρή απόσταση και νοτιότερα υπάρχουν τα θεμέλια κυρτού τείχου, που πιστεύετε ότι άνοικε σε μεγάλο τύμβο. Παρόλο την ανασκαφή που ξεκίνησε το 1976, ο πρώτος που ανακάλυψε τα ίχνη του αρχαίου βωμού ήταν ο αρχαιολόγος Μπέρντ στα 1936. Ο Διονύσιος Σουμερλής στην ιστορία των Αθηνών αναφέρει ότι στη Λοφοσυρά των Λυκοβουνίων βρισκόταν το δάσος των Ευμενίδων, όπου οδηγήθηκε ο Ειδίποδας από την κόρη του Αντιγόνη για να ξεπληθεί από τις αμαρτίες της οικογένειας των Λαβδακίδων μέχρι να δικαστεί. Η ιστορία συνεχίζει αναφέροντας ότι ο Ειδίποδας κρύφτηκε σε μια σπηλιά και όταν τον αναζήτησαν δεν τον βρήκαν ποτέ. Η γεωγραφική μορφολογία των Λυκοβουνίων υποδεικνύει την συνέχεια της Λοφοσυράς σχεδόν μέχρι τους δυτικούς πρόποδες του ημιτού σε πολύ παλαιότερα χρόνια. Η ανάπτυξη και η επέκταση της πόλης των Αθηνών και η σύγχρονη εκμετάλλευση των λόφων άλλαξε δραματικά το αττικό τοπίο και την όψη των Λυκοβουνίων. Αναζητώντας την ιστορία των Λυκοβουνίων, καταφέραμε και ανακαλύψαμε και σύγχρονους αστικούς μύθους που δεν τη χάνουν ιδιαίτερης δημοφιλίας και αναφέρουν για μια γυναικεία αφασματική παρουσία, η οποία εμφανίζεται άνωθεν του πάρκου Βεϊκού, ακριβώς εκεί που τελειώνει το πάρκο και ξεκινάει η πλαγιά του λόφου Φιλοθέης. Η ερευνητική προσπάθειά μας στην τοποθεσία των Λυκοβουνίων αφορά τις προϋποθέσεις που εκφράζονται μέσω θεωριών, αλλά και απόψεων για το εάν ένα μέρος μπορεί να θεωρηθεί στοιχειωμένο βάσει των ιστορικών δεδομένων και μόνο. Με τη συνεχής ανθρώπινη παρουσία ανά τους αιώνες, τις αναλλαγές της χρήσης του μέρους, αλλά και με τα γεγονότα που έχουν λάβει μέρος στους λόφους των Λυκοβουνίων, θεωρήσαμε ότι είναι μια καλή ευκαιρία να θέσουμε σε δοκιμή αυτές τις απόψεις αλλά και θεωρίες. Η πρώτη βραδινή έρευνα
Έχει διερευνητικό χαρακτήρα και επικεντρώνεται στο κομμάτι που βρίσκεται άνωθεν του άλσους Βεϊκού, στην πλαγιά του βόρειου λόφου, όπου βρίσκεται στην πλευρά που βλέπει προς το γαλάτσι. Αυτό το μονοπάτι πάει μέσα εδώ πάνω στα πάνω δέντρα. Το μονοπάτι. Τι λες? Για να το φακό σου. Για αυτό που στα εκεί. Έπειτα από 2 ώρες συνεχής περιήγησης στην πλαγιά, αποφασίζουμε να πραγματοποιήσουμε μία συνεδρία με Spirit Box. Η ηχορύπανση από τη λεωφόρο Βεϊκού, αλλά και από το ευρύτερο αστικό περιβάλλον, δεν μας επιτρέπει να πραγματοποιήσουμε κάποια συνεδρία EVP. Είναι κάποιος εδώ μαζί μας? Αυτή εδώ η συσκευή που κρατάω στο δεξί μου χέρι σας διευκολύνει να μιλήσετε? Σας είναι εύκολο να μιλήσετε μέσω αυτής της συσκευής? Πάμε κύριε. Είπε κάποιος ναι κύριε. Υπάρχουν άνθρωποι που λένε ότι δεν πιστεύουν. Είναι σκεπτικιστές, δεν πιστεύουν ότι υπάρχει ψυχή, δεν πιστεύουν ότι υπάρχει Θεός, δεν πιστεύουν ότι όλα είναι ύλη. Εσείς τι λέτε γι' αυτό? Αποχωρούμε και αποφασίζουμε να επανέλθουμε με μια κανονική βραδινή έρευνα πάλι στο σημείο της πλαγιάς πάνω από το άλσος Βεϊκού και στους χώρους της παλιάς δεξαμενής και του αρχαίου ιερού όπου βρίσκεται στην κορυφή του λόφου.
Αποφασίζουμε να ξεκινήσουμε τη βραδινή έρευνα, απλά παρατηρώντας τον χώρο με μια υπέρυθρη κάμερα, μια στατική wide spectrum κάμερα και έναν εγγραφέα ήχου. Χρειάζεται να επαναλάβουμε ότι ο θόρυβος από το αστικό περιβάλλον δεν μας επιτρέπει να πραγματοποιήσουμε συνεδρία EVP. Όπως και στη βραδινή διερευνητική έρευνα, έτσι και τώρα, δεν παρατηρήσαμε και δεν έπεσε υπό την αντίληψή μας κάτι το αξιοπερίεργο. Και έτσι συνεχίζουμε την πορεία μας προς το χώρο της παλιάς δεξαμενής. Στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή ακούγεται ένας εμφανής ακουστικά χτύπος, όπου όπως τον αντιληφθήκαμε εκείνη τη στιγμή, μας προξένησε την περιέργεια. Χρειάζεται να τονίσουμε ότι βρισκόμαστε σε ένα ερειπωμένο αντιλιοστάσιο και η φυσική λογική εξήγηση που δώσαμε είναι λόγω της συστολής και της διαστολής των υλικών που μπορεί να προκαλέσουν το συγκεκριμένο ήχο. Χρειάζεται να τονίσουμε ότι είμαστε τα μόνα άτομα στο χώρο της παλιάς δεξαμενής. Κατά την κάμερα, γιατί θα φωνήσω. Τράβα εδώ. Εκεί είμαστε. Το έχω. Είναι κάποιος εδώ και επηρεάζει αυτή τη συσκευή, τα λαμπάκια. Εάν είναι κάποιος εδώ, ας κάνει αυτά τα λαμπάκια να αναβοσβήσουν ξανά. Αν είναι κάποιος εδώ, ας ανάψει τα λαμπάκια σε αυτή τη συσκευή.
Σε αυτούς τους λόφους εδώ πέρα ήταν ο λίσταρχος Κακαράπης που ήξερε και τον Ταβέλη. Εσύ που μόλις μας το επιβεβαίωσες, τον ήξερες τον Κακαράπη? Έμενες σε αυτούς τους λόφους, ήσουν αβοσκός? Δεν ήσουν άνθρωπος. Δεν είσαι άνθρωπος. Αφήνουμε την παλιά δεξαμενή πίσω μας και οδηγούμαστε στο χώρο του κάποτε αρχαίου ιερού, στην κορυφή του λόφου Φιλοθέης. Πριν ξεκινήσουμε να πραγματοποιούμε κάποια συνεδρία, αποφασίζουμε να περιηγηθούμε στον χώρο με μια υπέρυθρη κάμερα και με μια wide spectrum κάμερα. Μετά και τη 40 λεπτή περιήγησή μας, αποφασίζουμε να πραγματοποιήσουμε μία συνεδρία ATC με Spirit Box, σαρώνοντας τις συχνότητες των βραχαίων, στο σημείο που στεκόταν ο αρχαίος βωμός. Ανοίξω το K2. Το K2 αναβοσβήνει. Είναι κάποιος εδώ? Εδώ υπήρχε ακροματοδιός. Εδώ πέρα σε αυτό εδώ το σημείο γινόταν θυσίες. Τι θυσίες γινόντουσαν? Υπήρχε σφαγείο?
Αποχωρούμε από το λόφο Φιλοθέης και κατηφορίζουμε πιο νότια, στο επόμενο πτήμα της λοφοσειράς, εκεί που ο άνθρωπος χάραξε την παρουσία του με τον πιο εμφανή τρόπο στα μάτια του επισκέπτη. Υπάρχουν εικασίες της προέλευσης της ονομασίας Αγχισμός. Θεωρείται ότι οι μητερές κορυφές των λόφων είναι η αιτία. Όμως οι μητερές κορυφές των Λυκοβουνίων δεν προέρχονται από κάποια γεωμορφολογική αιτία, αλλά από την εκμετάλλευση των λόφων από τις αρχές του 1900 και μετά. Ολόκληρα πτήματα των λόφων κυριολεκτικά εξαφανίστηκαν από τη λατομική δραστηριότητα, αφήνοντας μητερές κορυφές με αποτέλεσμα να αλλάξει τελείως το τοπίο. Σχεδόν όλο το μεσαίο πτήμα της λοφοσειράς σκάφτηκε δεκάδες μέτρα προς τα κάτω, με αποτέλεσμα ο επισκέπτης σήμερα να συναντά μητερές κορυφές και πλατώματα, αλλά και τα αναπομείνοντα ερείπια των εγκαταστάσεων των λατομείων. Η Αθήνα εξαπλωνόταν και οι απαιτήσεις για δομικά υλικά μεγάλωναν. Εκτός από τα λατομεία χτίστηκαν και ασβεστοκάμινα, κοντά και γύρω από τα λατομεία του κεντρικού μέρους λοφοσειράς. Η λειτουργία των λατομείων και των ασβεστοκάμινων πρόσφερε εργασία σε εκατοντάδες εργάτες που εγκαταστάθηκαν στις γύρω περιοχές. Κατά τη διάρκεια της κατοχής, οι κατοχικές δυνάμεις στην αναζήτηση πόρων επίταξαν τα ασβεστοκάμινα και επέβαλαν σε καταναγκαστική εργασία Έλληνες. Ιστορίες για εκτελέσεις στον καιρό της κατοχής, αλλά και κατά το διάστημα όπου αποχώρησαν οι δυνάμεις του κατακτητή στην περίοδο των Δεκεμβριανών, ακούγονται ως μνήμες μιας άλλης εποχής. Ξεκινούμε την εξερεύνησή μας από το βορειοδυτικό κομμάτι του μεσαίου πτήματος της λοφοσειράς, εκεί που ακόμα υψώνεται η καμινάδα του ασβεστοκάμινου και οι εγκαταστάσεις του λατομείου. Από το καταπράσινο λόφο Φιλοθέης και την πλαγιά άνωθεν του Άλσος Βεϊκού βρισκόμαστε σε μια άλλη πραγματικότητα, εκείνη της ερείπωσης και της εγκατάλειψης, και σε συνδυασμό με το απόκοσμο τοπίο των κορυφών που δημιουργήθηκαν από τη λατόμηση των λόφων, δημιουργούν ένα απόκοσμο συναίσθημα. Σήμερα, σχεδόν μισό αιώνα μετά το κλείσιμο του λατομείου, το μόνο που θυμίζει τις παλιές εποχές είναι το μεγάλο φουγάρο ύψους 20 μέτρων του ασβεστοκάμινου που δεσπόζει στο χώρο, αλλά και τα ερειπωμένα βοηθητικά κτίρια. Πριν από δεκάδες χρόνια, ο χώρος συνολικής έκτασης 35 στρεμμάτων του λατομείου έσφιζε από ζωή, με τα φορτηγά να πηγαίνουν έρχονται και περισσότερους από 100 εργάτες να τοποθετούν δυναμίτιδα, ανατινάζοντας τους βράχους. Οι εγκαταστάσεις του λατομείου είναι πλέον ερειπωμένες και κατά τις βραδινές ώρες η οποιαδήποτε παραμονή στους συγκεκριμένους χώρους κρίνεται επισφαλής. Παρ' όλα αυτά, ο χώρος του ασβεστοκάμινου δεν δείχνει έντονα σημάδια περιθωριακής δραστηριότητας.
Ξεκινάμε τη βραδινή έρευνά μας με μια περιήγηση στο χώρο, έχοντας μια υπέρυθρη κάμερα και ένα φορητό εγγραφέα ήχου. Στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή και μόλις λίγα λεπτά αφότου έχουμε εισέλθει στο χώρο του ασβεστοκάμινου, καταγράφεται ένα ηχητικό φαινόμενο από το μικρόφωνο του φορητού εγγραφέα ήχου, αλλά και το μικρόφωνο της υπέρυθρης κάμερας, το οποίο δεν έγινε αντιληπτό από τα μέλη της ομάδας. Εδώ προσοχή Κώστα, γιατί Στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή καταγράφονται ταυτόχρονα δύο ηχητικά φαινόμενα. Το ένα ηχητικό φαινόμενο καταγράφηκε στο μικρόφωνο της υπέρυθρης κάμερας και το δεύτερο ηχητικό φαινόμενο μόνο στο μικρόφωνο του ψηφιακού εγγραφέα. Έχουμε διασχίσει το ασβεστοκάμινο και βρισκόμαστε στην κορυφή της βόρειας πλαγιάς του Λατομείου. Αποφασίζουμε να κινηθούμε νότιο-ανατολικά με ανωδική πορεία, ώστε να βρεθούμε σε ένα μικρότερο λατομείο που βρίσκεται λίγο πιο ψηλά. Ουσιαστικά βρισκόμαστε σε ένα πλάτωμα που περικλείεται από μια βραχώδης πλαγιά. Αποφασίζουμε να αφήσουμε ένα EMF K2, ένα REM pod και έναν φορητό εγγραφέα ήχου στο έδαφος και να απομακρυνθούμε από το σημείο που βρίσκονται οι συσκευές. Με την αποχώρησή μας και αφήνοντας τις συσκευές, καταγράφεται ένα ηχητικό φαινόμενο. Το συγκεκριμένο ηχητικό φαινόμενο καταγράφηκε μόνο από τον φορητό εγγραφέα ήχου.
Ας έρθει πλησιάσει αυτά τα τρία αντικείμενα. Σε αυτό το χρονικό σημείο καταγράφεται μόνο από το φορητό εγγραφέα ήχου ένα ηχητικό φαινόμενο. Ας έρθει πλησιάσει αυτά τα τρία αντικείμενα. Μπορεί να μιλήσει, να τα κουμπίσει, να τα κάνει ό,τι θέλει. Εδώ πέρα σε αυτούς τους λόφους ήταν ο Κακαράπης. Ήταν ο αποτρόπιος ληστής. Το λιμέρι του πού ήτανε? Ήξερε τον Ταβέλη? Ο Κακαράπης συνεργαζόταν με τον Ταβέλη? Είστε εδώ δίπλα μας, γύρω μας, μας βλέπετε? Είστε κοντά μας? Έπειτα από 2 ώρες στο σημείο που βρισκόμαστε, αποχωρούμε. Συνεχίζουμε την πορεία μας, επιστρέφοντας στο ασβεστοκάμινο, για να πραγματοποιήσουμε κάποιες συνεδρίες EVP. Είχαν έρθει εδώ οι Γερμανοί για να επιτάξουν τους Έλληνες. Νομίζω κάτι άκουσα, Γιάννη. Συνεχίζουμε. Εδώ παλιά ήταν ασβεστοκάμινα. Είχαν γίνει τελετές. Είναι τρομακτικό, έτσι, με έχει πιάσει το κεφάλι μου τώρα αυτή τη στιγμή. Και εμένα. Δεν μπορώ και να σε αυτό το δωμάτιο. Πάρε ενέργεια από όποια συσκευή θέλεις για να δηλώσεις την παρουσία σου. Εμείς ήρθαμε εδώ για να μάθουμε
για αυτό το μέρος. Δεν θέλουμε να σου κάνουμε κακό. Με πιάσει το κεφάλι μου τώρα άσχημα, έτσι. Νομίζω ότι δεν μπορούμε να παραμείνουμε όλο στον χρόνο. Ναι. Είναι κάποιος εδώ σε αυτό το χώρο? Ναι, είναι λίγο πιο ήρεμος ο χώρος. Είναι κάποιος εδώ? Που γνωρίζει να μας πει εάν αυτό εδώ το μέρος το είχαν επιτάξει οι Γερμανοί? Εάν είναι κάποιος εδώ, σε αυτό εδώ το χώρο, μπορεί να επηρεάσει μία από τις δύο συσκευές που έχω στο δεξί μου χέρι. Μπορεί να έρθει να πλησιάσει εδώ και να κάνει αυτή εδώ τη συσκευή με το πράσινο φωτάκι να αναβοσβήσουν οι λιχνίες της. Είτε να έρθει να πλησιάσει αυτή τη συσκευή, το άλλο φωτάκι, και να μιλήσει. Και έτσι θα ακούσουμε τι έχει να μας πει. Είναι κάποιος εδώ που γνωρίζει τι έχει γίνει σε αυτό εδώ το μέρος? Αν έχει γίνει κάτι άσχημο, κάτι αποτρόπαιο? Εάν δεν μπορεί να επηρεάσει τις συσκευές, ας κάνει ένα μικρό θόρυβο. Ας κάνει ένα χτύπο. Αφήνουμε προσωρινά το μεσαίο κομμάτι της Λοφοσυράς και μετακινούμαστε στο νοτιότερο μέρος των Λυκοβουνίων, εκεί που βρίσκεται η καταφήμη μικρή σπηλιά του Λίσταρχου Κακαράπη. Ο Λουκάς Μπελούλιας, η Κακαράπης, ήταν ληστής που έδρασε στα τέλη του 19ου αιώνα και έλαβε μέρος στη μάχη στο Ζεμενό στις 12 Ιουλίου του 1856 μαζί με τον Χρήστο Νταβέλη. Στη μάχη στο Ζεμενό, επικεφαλής της χωροφυλακής ήταν ο ραχοβίτης υπολογαγός Γιάννης Μέγας. Όλα τα παλικάρια του Κακαράπη σκοτώθηκαν στη μάχη ή εχμαλωτίστηκαν και αργότερα οδηγήθηκαν στην κρεμάλα, εκτός από τον αποτρόπαιο Κακαράπη, που κανένας δεν έμαθε τι απέγινε, και μέχρι και σήμερα οι κυνηγοί των θησαυρών ακολουθούν τις φήμες που λένε ότι ο Κακαράπης σώθηκε και λίγο πριν πεθάνει από βαθιά γεράματα άφησε χάρτες με τα μέρη που ο Χρήστος Νταβέλης έκρυβε τους θησαυρούς του ή ότι είχε φύγει στην Αμερική. Η επικρατέστερη εκδοχή για το πως έγινε ληστής ο Λουκάς Μπελούλιας αναφέρει πως η γυναίκα του ατιμάστηκε από κάποιον καλόγερο
και ο Λουκάς σκότωσε τον καλόγερο. Τότε η ελληνική δικαιοσύνη κατεδίωξε άγρια τον Μπελούλια, που αναγκάστηκε να βγει στα βουνά. Ο Λουκάς τα χρόνια που ήταν στα βουνά αγρίεψε και απέκτησε το παρατσούκλι Κακαράπης και κατάφερε να γίνει ένα από τα πρωτοπαλίκαρα της συμμορίας του Νταβέλη. Η έρευνά μας επικεντρώνεται στη λεγόμενη Κακαρότρυπα, αλλά είναι και μια καλή ευκαιρία να επισκεφθούμε το σπήλαιο Σωτήρος που βρίσκεται πιο χαμηλά. Την ονομασία του το σπήλαιο την πήρε από την τοποθεσία που είχε οριστεί να ανεργεθεί το τάμα του έθνους, ο Ιερός Ναός του Σωτήρος. Στην τέταρτη Εθνοσυνέλευση του 1829, που πραγματοποιήθηκε στο Αρχαίο Θέατρο του Άργους υπό τον Ιωάννη Καποδίστρια, οι Έλληνες αγωνιστές αποφάσισαν να κάνουν ένα τάμα ώστε να ευχαριστήσουν το Σωτήρα Χριστό για την απελευθέρωση της Ελλάδας από τους Οθωμανούς, με το να κατασκευαστεί ένας μεγάλος ναός του Σωτήρος, το ευχαριστήριο δώρο του έθνους προς τον Θεό. Φυσικά το τάμα δεν πραγματοποιήθηκε ποτέ, αλλά το 1968 το τότε δικτατορικό καθεστώς το επανέφερε, σχεδιάζοντας την ανέργεια ενός ναού του Σωτήρος στην Αττική, που θα ήταν ορατός από παντού. Και το καταλληλότερο σημείο που συμφωνήθηκε ήταν στο νότιο κομμάτι της λοφοσειράς των Λυκοβουνίων. Μέχρι και σήμερα το τάμα του έθνους δεν έχει πραγματοποιηθεί. Το σπήλαιο του Σωτήρος θεωρείται γενικού τουριστικού ενδιαφέροντος. Έχει πλούσιο διάκοσμο, από σταλαχτίτες, σταλαγμίτες, κολόνες και στολίσματα στα τυχώματα όλων των θαλάμων του. Παρ' όλα αυτά, το εσωτερικό του σπηλαίου παραμένει δυσπρόσιτο και μέχρι και σήμερα δεν έχει πάρθει κάποια πρωτοβουλία ώστε να αξιοποιηθεί τουριστικά. Το ότι είναι δυσπρόσιτο μάλλον δεν εμποδίζει κάποιους να πετάνε μπάζα και σκουπίδια στο εσωτερικό του σπηλαίου, μετατρέποντάς το σε υπόγειο σκουπιδότοπο. Ποιος είναι εδώ? Ποιος είναι εδώ? Ποιος είναι εδώ? Εάν υπάρχει κάποιος εδώ και θέλει να επιβεβαιώσει την παρουσία του στο χώρο εδώ πέρα, μέσα σε αυτό το σπήλαιο, μπορεί να έρθει και να πλησιάσει αυτό εδώ το αντικείμενο που έχουμε ακουμπήσει πάνω σε αυτό το βράχο που το δείχνω με το αριστερό μου χέρι. Μπορεί να έρθει να το πλησιάσει. 14,7-59%. Είναι κάποιος εδώ σε αυτό εδώ το σπήλαιο?
Ποιος είναι εδώ? Αν είναι κάποιος εδώ και δεν μπορεί να μιλήσει μέσω αυτής εδώ της συσκευής, μπορεί να πλησιάσει τη συσκευή που έχουμε το πράσινο φωτάκι εδώ πέρα πάνω στο βράχο και να προσπαθήσει να την επηρεάσει. Εάν μπορεί να το κάνει. Όποιος είναι εδώ έχει το ελεύθερο να χρησιμοποιήσει ό,τι κρατάμε στα χέρια μας και ό,τι έχουμε ακουμπήσει κάτω στο έδαφος και να προσπαθήσει να αλληλεπιδράσει με αυτά. Είναι κάποιος εδώ? Κάποιο πνεύμα, κάποια οντότητα σε αυτό εδώ το σπήλαιο? Μετά και από 2 ώρες εντός του σπηλαίου αποχωρούμε και μετακινούμαστε στην ονομαζόμενη Κακαρότρυπα. Η σύνδεσή της με το λίσταρχο Κακαράπη, σαν πιθανό λιμέρι του, μέσα στην περιοχή των Λυκοβουνίων, δημιούργησε ένα πλήθος ιστοριών αλλά και φημών σε πολύ παλαιότερα χρόνια. Παρ' όλα αυτά, όταν ρωτήσαμε κατοίκους όπου ζουν αρκετές δεκαετίες στην περιοχή, δεν έχουν ακούσει και δεν έχουν δει τίποτα περίεργο. Μάλιστα μας αναφέρανε ότι σε πολύ παλαιότερα χρόνια χρησιμοποιόταν ως μαντρί ή καίγανε ξύλα από κλαδέματα. Έτσι δικαιολογούνται και οι ανθρακώσεις από φωτιά που έχει στο εσωτερικό της η μικρή σπηλιά. Όπως και στην πλαγιά άνωθεν του Άλσος Βεΐκου, έτσι και εδώ συναντάμε το πρόβλημα της ηχητικής ηχορύπανσης από το αστικό περιβάλλον, με συνέπεια να αποφασίσουμε να πραγματοποιήσουμε μία συνεδρία με Spirit Box. Το χαρακτηριστικό στη συγκεκριμένη συνεδρία ήταν ότι το Spirit Box δεν είχε σχεδόν καμία απολύτως απόκριση. Είναι κάποιος εδώ? Είναι κάποιος ο οποίος θα ήθελε να δηλώσει την παρουσία του? Εάν είναι εδώ κάποιος, ας έρθει να επηρεάσει τις συσκευές μας ή να μας μιλήσει μέσω αυτής της συσκευής που κρατάω στο δεξί μου χέρι. Θέλουμε ναι ή όχι? Αυτό εδώ το μέρος ήταν σπηλιά του Κακαράπη? Παιδιά, το Spirit Box έχει συγγύσει τελείως. Ναι. Εδώ είναι τα τουρκοβούνια.
Έχει γίνει κάτι άσχημο σε αυτό εδώ το μέρος? Ναι ή όχι? Εδώ κάποτε ερχόντουσαν και έκρυβαν λάφυρα σε αυτή εδώ τη σπηλιά. Σε αυτό το σημείο συνεχίζουμε και αποφασίσουμε να κάνουμε μια τελευταία προσπάθεια με σάρωση στα βραχαία. Εδώ είναι η σπηλιά του Κακαράπη. Είναι κάποιος εδώ? Μετά από 3 ώρες παραμονή στη μικρή σπηλιά και στους γύρω χώρους της, αποφασίζουμε να αποχωρήσουμε και να συνεχίσουμε την έρευνά μας στο μεσαίο κομμάτι της λοφοσειράς. Εάν το βορειοδυτικό κομμάτι του μεσαίου πτήματος της λοφοσειράς δείχνει έντονα την αίσθηση της εγκατάλειψης και της ερείπωσης, στο νοτιοανατολικό κομμάτι είναι ακόμα πιο εμφανές, με σημάδια που δείχνουν ξεκάθαρα περιθωριακές δραστηριότητες. Παντού βρίσκονται ρυπωμένα βοηθητικά κτίρια, σπαζοτριβία και εγκαταστάσεις που υποδηλώνουν την κάποτε έντονη λατομική δραστηριότητα. Όπου κι αν κοιτούσαμε, βλέπαμε παντού νταμάρια και χωματόδρομους που συνδέανε κάποτε τα λατομεία με τα σπαζοτριβία, και όλα αυτά δίπλα στο παλαιό ψυχικό, δημιουργώντας μία αντίθεση που σπάνια συναντάς εντός αστικού ιστού. Η εξορυκτική δραστηριότητα ξεκίνησε το 1937 από την εταιρεία Kekrops στο νοτιοανατολικό κομμάτι του μεσαίου λόφου των Λυκοβουνίων, και το 1949 οι εργασίες επεκτάθηκαν και στο Δήμο Γαλατσίου από την εταιρεία Λατό στο βορειοδυτικό κομμάτι του λόφου. Το 1976 σταμάτησε η λειτουργία και των 2 λατομικών επιχειρήσεων, αφήνοντας πίσω τους ένα λιωμένο τοπίο. Το φθαρμένο φυσικό ανάγλυφο, σε συνδυασμό με την επέκταση του πολεοδομικού ιστού, έχουν μετατρέψει το λόφο σε έναν υπολειμματικό χώρο δίχως ταυτότητα. Το ανάγλυφο που προέκυψε μετά το πέρας των εξορυκτικών εργασιών είναι ένα σύνολο από εξάρσεις και κοιλότητες με έντονες υψομετρικές διαφορές που φτάνουν και τα 54 μέτρα. Στο παλαιό ψυχικό, όπως και στο Γαλάτσι, με την ανάπτυξη και την επέκταση του αστικού περιβάλλοντος, οι εταιρείες παραχώρησαν εκτάσεις που τους άνοικαν για δόμηση κατοικιών. Η Kekrops ιδρύθηκε κατά το τελευταίο έτος της Μικρασιατικής καταστροφής, το 1923, τη χρονιά κατά την οποία υπογράφηκε η Συνθήκη της Λοζάνης. Οι 2 βασικοί μέτοχοί της, ο βιομήχανος και πολιτικός Γεώργιος Ισαΐας, όπου ήταν και υπουργός συγκοινωνιών εκείνη την εποχή, και η Αθηναϊκή Εταιρεία προς ενίσχυση του εμπορίου και της βιομηχανίας,
συνεισέφεραν στην εταιρεία 2 μεγάλα κτήματα, ιδιοκτησία τους, τα οποία μετά την κατάρτιση ενός από τα πρώτα πολεοδομικά σχέδια της εποχής αποτέλεσαν το συνοικισμό του παλαιού ψυχικού. Εκτός από τις ερειπωμένες κτηριακές εγκαταστάσεις των λατομείων, υπάρχουν και χώροι οι οποίοι είχαν σκοπό διαμονής, πολύ πιθανόν για τους εργάτες. Μετά την εγκατάλειψη των λατομικών εγκαταστάσεων, οι συγκεκριμένοι χώροι έγιναν στέκια για ομάδες που έπραταν ή πολύ πιθανόν ακόμα πράττουν περιθωριακές δραστηριότητες ή πολύ πιθανόν οι συγκεκριμένοι χώροι να χρησιμοποιούνται από άστεγους. Κάτι που κατά την ημερήσια περιήγησή μας το διαπιστώσαμε από κοντά. Ξεκινάμε την ημερήσια εξερεύνησή μας από το σημείο που κάποτε βρισκόταν η κεντρική πύλη των λατομικών εγκαταστάσεων. Όλοι οι χώροι είναι διάσπαρτοι από κάθε λογής αντικείμενο, με πολλά από αυτά να μην έχουν σχέση με τις εγκαταστάσεις του λατομείου και με ένα συναίσθημα απομόνωσης να περιβάλλει τον χώρο. Συνεχίζουμε την πορεία μας προς το χώρο των σπαζοτριβίων και των μικρών κτηρίων που βρίσκονται άνωθεν τους. Από τις εγκαταστάσεις των λατομείων απομακρυνόμαστε ακόμα περισσότερο, οδεύοντας προς τα λατομεία. Το σημείο που αφήσαμε για το τέλος είναι μερικά κτίσματα που μοιάζουν με χαμόσπιτα με τον αριθμό 13. Εμφανισιακά μοιάζουν ίδιας ηλικίας αλλά και τεχνοτροπίας με τα κτίσματα που βρίσκονται στην είσοδο των λατομικών εγκαταστάσεων. Στο εσωτερικό τους είναι εμφανέστατο ότι υπήρχε κανονική διαβίωση σε παλαιότερα χρόνια.
αυτό κάποτε εκεί στο βάθος ήταν το μπάνιο. Παρατηρώντας τον χώρο, βρίσκαμε διάφορα αντικείμενα που υποδήλωναν την κάποτε ανθρώπινη παρουσία. Κατά την αποχώρησή μας, αποφασίσαμε ως ομάδα να ξαναεπισκεφθούμε το μέρος των ερειπωμένων λατομικών εγκαταστάσεων στο νοτιοανατολικό κομμάτι του μεσαίου λόφου της λοφοσειράς των Λυκοβουνίων, προκειμένου μήπως διαπιστώσουμε τυχόν αλλαγές στους μικροχώρους πριν πραγματοποιήσουμε κάποια βραδινή έρευνα. Η κατάλληλη στιγμή μας δόθηκε όταν ξέσπασε μία έντονη βροχόπτωση που συνοδευόταν από αστραπές και βροντές. Θεωρήσαμε ότι είναι μια καλή ευκαιρία να δοκιμάσουμε εκείνες τις θεωρίες που μιλούν ότι μια έντονη βροχόπτωση ή μια καταιγίδα ενισχύει τη δραστηριότητα οριακών φαινομένων. Είναι κάποιος εδώ? Μένει κάποιος σε αυτό το σπίτι? Αμήν. Σταθερό πλάνο, σταθερό πλάνο. Εάν είναι κάποιος εδώ, το K2 έχει απογειωθεί. Σταμάτησε. Εδώ παλιά έμενε κάποια ηλικιωμένη κυρία. Αυτή η ηλικιωμένη κυρία έχει πεθάνει? Σε ενοχλούμε που είμαστε εδώ πέρα? Θέλεις να φύγουμε? Εάν θέλεις να φύγουμε, θέλεις να φύγουμε, μπορείς να κάνεις ένα απλό κτύπο αισθητό ώστε να το ακούσουμε και θα φύγουμε. Στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή καταγράφεται ένα ηχητικό φαινόμενο στον φορητό ψηφιακό εγγραφέα ήχου. Το συγκεκριμένο ηχητικό φαινόμενο
δεν καταγράφηκε από το μικρόφωνο της κάμερας. Μπορείς να κάνεις ένα απλό κτύπο? Αισθητός, θα το ακούσουμε και θα φύγουμε. Συνεχίζουμε την πορεία μας, εξερευνώντας τους διπλανούς χώρους. Και είχαν και αγοράκι. Εδώ κάποιος έκανε συλλογή από κοχύλια. Αποχωρούμε από το σημείο που βρισκόμαστε και μετακινούμαστε στα υπόλοιπα καταλύματα που βρίσκονται στην είσοδο των ερειπωμένων λατομικών εγκαταστάσεων. Γύρω από την πίσω πλευρά. Και εδώ στο σιρτάρι, κοίτα πως έχει. Τοξικομανής. Και εδώ. Ναι. Κοίτα εκεί. Είμαστε μέσα τέτοια συνενέσεις. Εδώ κάρτες, βλέπεις. Τα κομποσκήνια. Ναι. Τελεία. Λιβάνι. Θα μου δώσει καλιά και βγαίνει στην πίσω πλευρά. Ξεκινάμε τη βραδινή ερευνά μας σε ερειπωμένες εγκαταστάσεις, αλλά και στην ευρύτερη περιοχή των λατομείων. Η θερμοκρασία περιβάλλοντος είναι μόλις 3 βαθμούς πάνω από το 0. Έχουμε πραγματοποιήσει την πρώτη βραδινή περιήγησή μας
και αποφασίζουμε να ξεκινήσουμε από το χώρο των σπαζοτριβίων, πραγματοποιώντας μια συνεδρία EVP. Ποιος είναι εδώ? Αν θες, μπορείς να κάνεις κάποιον ήχο. Ή να εμφανιστείς μπροστά στις κάμερες, με κάποιο τρόπο. Εδώ είναι σπαζοτριβείο. Έχουν κάνει τελετές σε αυτό το χώρο? Κάνε έναν ήχο. Κάτι. Ή πες κάτι σε αυτή τη συσκευή και εμείς θα τα ακούσουμε. Σε ενοχλούμε? Κάνε έναν θόρυβο. Αν υπάρχεις, κάνε έναν θόρυβο. Μετά και την πρώτη συνεδρία, τίποτα το αξιοπερίεργο δεν συνέβη, μα ούτε και ενσταθήκαμε κάτι το περίεργο. Και έτσι συνεχίζουμε απομονώνοντας τους εαυτούς μας ακόμα περισσότερο, μετακινούμενοι σε ένα διπλανό σπαζοτριβείο. Είναι κάποιος στο χώρο που θα ήθελε να δηλώσει την παρουσία του? Εάν ναι, μπορεί να το κάνει στη συσκευή με το πορτοκάλι λαμπάκι. Ποιος είναι εδώ? Στο αριστερό μου χέρι ένιωσα κάτι. Έχουν γίνει τελετές εδώ? Άσχημα πράγματα? Εάν δεν θες να δηλώσεις την παρουσία σου μέσω αυτής της συσκευής με το πορτοκάλι λαμπάκι, κάνε έναν θόρυβο. Έναν χτύπο. Από τα δεξιά μου,
Ακούω κάποιους χτύπους, τώρα νομίζω ότι είναι συστολή διαστολή, το υλικό καθαρά. Ναι, πιστεύω κι εγώ. Κάνε ένα χτύπο. Στα δεξιά μου μέσα. Εάν δεν θες να είμαστε εδώ, κάνε ένα χτύπο και θα το καταλάβουμε για να σε αφήσουμε. Μετά και από αυτή τη συνεδρία, αποφασίζουμε να πραγματοποιήσουμε μία συνεδρία με Spirit Box στο ίδιο σημείο. Κατά τη διάρκεια της συνεδρίας με το Spirit Box, θα έχουμε και ένα REM Pod, ένα ανιχνευτή αρνητικών και θετικών ιόντων και ένα K2 μαζί με το φορητό εγγραφέα ήχου κοντά στο ηχείο του Spirit Box. Πάμε. Είναι κάποιος εδώ? Είναι. Έχουν γίνει τελετές εδώ? Ένα ναι ή ένα όχι θέλουμε. Πόσοι είστε εδώ? Πόσοι? Πάρτε ενέργεια, από όποια συσκευή θέλετε για να δηλώσετε την παρουσία σας. Έχουν γίνει άσχημα πράγματα εδώ? Πάρα πολλά. Μη δεν επαναλαμβάνουμε λέξεις, πιστά. Σε αυτούς τους λόφους είχε πατήσει ο ειδipodάς. Εδώ πέρα ήταν το δάσος των Ευμενίδων, κάπου σε αυτούς τους λόφους. Σε αυτό εδώ το κομμάτι του λόφου έχει μόνο λατομία και σπαζοτριβία. Ναι, άκουσα. Εδώ έχουν σκοτωθεί άνθρωποι. Σε αυτό εδώ το μέρος. Στην περιοχή. Ποιοι τους είχαν σκοτώσει? Έχει γίνει κάποια θυσία εδώ?
Τι θυσία έχει γίνει? Σε ποιον? Έχουν έρθει εδώ και έχουν κάνει σατανιστές τελετές. Ναι ή όχι? Τι είναι? Το διάβαζε. Αποχώρημα από το χώρο. Καλώς αποχωρούμε από το χώρο, κλείνουμε τις συσκευές. Αποφασίζουμε να συνεχίσουμε την πορεία μας προς τα λατομεία και ταυτόχρονα τραβούσαμε κάποιες φωτογραφίες από τους γύρω χώρους. Κατά τη διάρκεια της πορείας μας ανακαλύψαμε ένα σημείο όπου ήταν απρόσιτο από την κοινή θέα του επισκέπτη. Ουσιαστικά μιλάμε για ένα τεχνητό άνοιγμα μέσα στο βράχο, όπου στο εσωτερικό του υπήρχε ένα παλιό τσιμεντένιο δωματιάκι, όπου η οροφή του σκεπαζόταν από παλιές γυψοσανίδες και το μεγαλύτερο μέρος του δεν ερχόταν σε επαφή με το εσωτερικό τείχομα του τεχνητού ανοίγματος μέσα στο βράχο. Κάτι σ' άκουσα εδώ. Πάει πολύ μέσα. Στο εσωτερικό του είναι εμφανές ότι κατά το παρελθόν είχε καεί, αφού η οροφή του και τα τυχώματά του είναι καλυμμένα από ανθρακώσεις. Στο πουθενά, έτσι, χωμένο μέσα στο βράχο, απίστευτο. Αποφασίζουμε να κάνουμε μια συνεδρία με Spirit Box έξω από την είσοδο του χώρου. Ποιος είναι εδώ? Έρχονται εδώ πέρα και το έχουν κάνει στέκι άνθρωποι αυτό εδώ το μέρος. Τι έρχονται και κάνουν εδώ? Τι έρχονται, τι άσχημα πράγματα έρχονται και κάνουνε? Καλώς κλείνουμε τη συσκευή.
Ouija. Έχουν έρθει εδώ και έχουν κάνει Ouija. Επαναλαμβάνω, έχουν έρθει εδώ άνθρωποι και έχουν κάνει Ouija. Έχουν άνθρωποι εδώ πέρα και έχουν κάνει Ouija σε αυτό εδώ το μέρος. Ναι, για κάποιο λόγο τώρα ο Σπίλουξ για κάποιο λόγο δεν απαντάει. Σας ενόχλησε αυτό που είπαμε για Ouija? Καλώς αποχωρούμε από το χώρο. Αποχωρούμε και από το συγκεκριμένο σημείο. Ο αέρας αρχίζει και δυναμώνει και συνεχίζουμε προς τους χώρους των λατομείων και αποφασίζουμε να συνεχίσουμε να τραβάμε φωτογραφίες από τους γύρω χώρους, χωρίς βέβαια κάτι το περίεργο να εμφανίζεται. Αυτό που ήταν εμφανέστατο ήταν αλλαγές σε κάποιους χώρους όσο αφορά κάποια γκράφιτι και κάποια αντικείμενα που βρέθηκαν σε σημεία που δεν ήταν πριν. Κάτι που υποδηλώνει ανθρώπινη παρουσία αναδιαστήματα. Σε διάφορα σημεία, στα λατομεία αλλά και στα κτίρια των λατομικών εγκαταστάσεων είχαν χαραχτεί με σπρέι διάφορα σύμβολα που παραπέμπουν στον αποκρυφισμό αλλά και στη μαύρη μαγεία. Φυσικά αυτό από μόνο του δεν αποδεικνύει κάτι και μπορεί απλά κάποιος ή κάποιοι να έπαιξαν προσπαθώντας να δημιουργήσουν αυτή την εντύπωση. Όπως και να έχει, η τοποθεσία προσφέρει απομόνωση από το αστικό μάτι για αρκετές περιθωριακές δραστηριότητες, ιδίως στις βραδινές ώρες. Μετακινούμαστε από τα λατομεία και οδηγούμαστε στα κτίρια που βρίσκονται κοντά στην είσοδο των λατομικών εγκαταστάσεων με μια υπέρυθρη κάμερα και έναν φορητό εγγραφέα ήχου. Σε αυτό το σημείο και μόλις έχουμε εισέλθει μέσα σε ένα βοηθητικό κτίριο, το ένα από τα μέλη της ομάδας όπου κρατάει και την υπέρυθρη κάμερα αποφασίζει να μετακινηθεί στο επόμενο δωμάτιο. Κατά τη διάρκεια της εισόδου στο κάτω μέρος της οθόνης, όπως δείχνει η υπέρυθρη κάμερα, εμφανίζεται κάτι που αρχικά ομοιάζει με αντανάκλαση ή κάποιο ίχνος από κάποια πηγή φωτός. Αναλύοντας περισσότερο το συγκεκριμένο γεγονός, το μόνο φως που υπάρχει είναι από τον φακό που είναι ορατό από τα μέλη της ομάδας και το υπέρυθρο φως της υπέρυθρης κάμερας, το οποίο δεν είναι ορατό στα ανθρώπινα μάτια. Υποθέσαμε μήπως είναι κάποια αντανάκλαση που δημιουργήθηκε από το φλας της φωτογραφικής μηχανής ή από την πορτοκαλί λιχνία που χρησιμοποιεί η DSLR μηχανή για να μπορεί να εστιάζει σε χαμηλό φως, αλλά σε καμία περίπτωση δεν δημιουργεί τέτοιου είδους αντανάκλαση. Στην περίπτωση που μπορεί να προκλήθηκε λόγω κάποιου αντικειμένου που μπορεί να βρισκόταν στο χώρο, δεν υπέπεσε υπό την αντίληψή μας κάποια μεταλλική γυάλινη επιφάνεια κατά τη διάρκεια του οπτικού φαινομένου, αφού μπροστά μας βρίσκονται σπασμένα ξύλινα ντουλάπια με σκουριασμένους μεντεσέδες. Επίσης, η κίνηση διαφαίνεται ότι είναι τερόχρονη στο συγκεκριμένο φαινόμενο και με τον τρόπο που κινείται η κάμερα ελαφρώς από τα αριστερά προς τα δεξιά, αλλά και σε σχέση με το φως του φακού. Η συγκεκριμένη φαινομενικά αντανάκλαση δεν έχει εκείνα τα χαρακτηριστικά
που μπορεί να θεωρηθεί σκόνη. Επίσης στο χώρο δεν υπάρχει κάποιο ρεύμα αέρα και κατά όλη τη διάρκεια παραμονής στους χώρους των λατομείων δεν παρουσιάστηκε παρόμοιο φαινόμενο. Ακόμα και σε σημεία που υπήρχε αέρας αλλά και έντονη σκόνη που ήταν αισθητή από τα μέλη της ομάδας μας. Όπως και να έχει, δεν μπορούμε να είμαστε απόλυτοι ως προς τις ερμηνείες. Τα οριακά φαινόμενα έχουν έντονο το χαρακτηριστικό της συγχρονικότητας. Μία συγχρονικότητα που μπορεί να οφείλεται σε απλούς και φυσικούς παράγοντες ανά περίπτωση, ανάλογα με το οριακό φαινόμενο που εκδηλώνεται. Προς τα κάτω σιγά σιγά. Τα λικοβούνια είναι άμεσα συνδεδεμένα με τους ανθρώπους του λεκανοπεδίου της Αττικής. Από την αρχαιότητα ως το σήμερα, η ανθρώπινη παρουσία τα έχει εμπλουτίσει με ιστορίες στη συνείδηση των ανθρώπων, αλλά ταυτόχρονα άλλαξε και την όψη τους. Η ανθρώπινη παρουσία ανά τους αιώνες στα λικοβούνια, αλλά και η εκμετάλλευσή τους, δημιούργησε ένα μέρος αντιθέσεων. Αντιθέσεις που χαρακτηρίζουν την ίδια την ανθρώπινη φύση. Σε αυτούς τους λόφους μπορείς να συναντήσεις το γαλήνιο πράσινο, αλλά ταυτόχρονα και τη θέα της ερείπωσης. Και όλα αυτά στο κέντρο του λεκανοπεδίου, όπου τα λικοβούνια παραμένουν να ορθώνουν το ανάστημά τους απέναντι στη θάλασσα του αστικού περιβάλλοντος. Αφήνουμε τα λικοβούνια προς το παρόν πίσω μας και συνεχίζουμε την πορεία μας βόρεια-ανατολικά.